Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε στον Άθα TV. Απόψε είναι κοντά μας ένας γνωστός αγαπητός φίλος, προπονητής της συνεωσίστης της ομάδας του αθλητικού ομίλου Τζουμέρκων. Παίζει στη β' κατηγορία Άρτας από φέτος. Καλησπέρα κύριε Κολιοκώστα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι μια χαρά. Πάμε πάρα πολύ καλά. Σε ποια αγωνιστική βρισκόμαστε στη β' κατηγορία Άρτας, στον δεύτερο όμιλο? Ναι. Έτσι, είναι δύο όμιλοι. Είναι δύο όμιλοι. Παίζουμε την Κυριακή με τις Ελλάδες. Είναι η έκτη αγωνιστική το παιχνίδι αυτό. Πάμε μέχρι στιγμής. Τα αποτελέσματα ήταν πάρα πολύ θετικά. Είμαστε η έκπληξη του πρωταθλήματος. Πιστεύω να συνεχίσουμε με τον ίδιο ρυθμό και ένταση και πάθος μέχρι τέλος του πρωταθλήματος και στο τέλος θα κάνουμε τη σούμα να δούμε πού βρισκόμαστε. Τώρα είμαστε 35-15. 13 έχει ο δεύτερος, ο οποίος είναι... 12 είναι η Γραμμενίτσα. Η Γραμμενίτσα. Μετά είναι το Κορφοβόνι. Ωραία. Μάλιστα. Πότε πήραμε απόφαση να φτιάξουμε ομάδα? Εδώ, τελευταία φορά, δυο μας δεν ήμασταν. Οι δυο μας ήμασταν. Πάλι είχαμε δώσει και την υπόσχεση ότι θα γίνει η ομάδα, θα είμαστε πάλι μαζί εδώ. Μάιος μήνας, πραγματικά. Ήταν η πρώτη κίνηση που έγινε από την πλευρά μου. Να συγκεντρώσω, να δω την επιθυμία των παιδιών της περιοχής εκεί του κεντρικών Τζουμέρκων πλέον. Είδα μεγάλη διάθεση από τα παιδιά. Έχω γράψει 42 αθλούμενα μέλη του Αθλητικού Ομίλου Κεντρικών Τζουμέρκων. Από τα 42 αυτή τη στιγμή στην ομάδα έχουν έρθει 25 και τα υπόλοιπα μέχρι τέλος του έτους θα εγγραφούν στην ομάδα. Απλά λόγω προβλήματος μετακινήσεις περισσότερο δεν μπορούν να μετακινηθούν να έρθουν στο γήπεδο, γιατί οι αποστάσεις είναι μεγάλες εκεί στην περιοχή μας. Δεν είναι όπως είναι εδώ στον κάμπο τα χωριά που είναι κοντά-κοντά. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε από την Άγναντα να φτάσουμε στην άλλη πλευρά, στον Τρυπνά που είναι το άλλο άκρο του και την κεντρικών Τζουμέρκων, θέλουμε 2 ώρες. Άρα ένα παιδί από την Άγναντα να έρθει στο Παλαιοκάτωνο θα πρέπει να φύγει στις 12, 1 η ώρα, να φτάσει στις 3 και να γυρίσει στις 6 στο σπίτι. Καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η σκέψη δικιά μας είναι ότι να γίνει και ένα κομμάτι να γυμνάζεται στην περιοχή των Αγνάντων, στο γήπεδο του Καταράκτη, γιατί έχει ένα πάρα πολύ καλό γήπεδο ο Καταράκτης. Απλά έχει εγκαταλειφθεί τα τελευταία χρόνια. Πιστεύω η νέα Δημοτική Αρχή που σήμερα ορκίζεται να δώσει μία έμφαση και σε αυτό το γήπεδο, έτσι ώστε να υπάρχουν 2 κλιμάκια του Αθλητικού Ομίλου Κεντρικών Τζουμέρκων και να μπορέσουμε να φτιάξουμε μία ομάδα που να αντιπροσωπεύει πλήρως τα κεντρικά Τζουμέρκα. Έτσι, μπράβο. Οι γηπεδάκια, αυτό λέμε και εμείς εδώ, προτείνουμε στο Δήμο Αρτέων. Γηπεδάκια. Ο Δήμος Αρτέων, να πω πια. Μισό λεπτό. Από την Καρακονισιά κάτω μέχρι τη Δαφνούτη, κάπου εκεί. Μέχρι τη Σκούπα. Ναι. Στο κάθε χωριό γηπεδάκι. Καλό γηπεδάκι όμως να παίζουν τα παιδάκια. Μα αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή, αν δεν έχει γήπεδο, δεν μπορεί να προσελκύσει και παιδιά να πάνε στο γήπεδο. Ομοίως και στο Δήμο Κεντρικών Τζουμέρκων. Τώρα είμαστε συνδημότες. Σίγουρα, εκεί υπάρχουν. Ναι. Στους μελισσουργούς. Απλώς το βουνό μας χωρίζει. Ναι. Τα Τζουμέρκα. Ο Τζουμέρκας που λέμε. Γηπεδάκια. Καλά είπατε στην Άγναντα. Πολύ σωστά. Είναι τώρα, προσπαθούμε και με τη βοήθεια. Να σας διακόψω, συγγνώμη. Ένα στην Άγναντα. Το Βουργαρέλι έχει. Τώρα προσπαθούμε τώρα να δούμε πού θα γίνει το ένα για έδρα, διότι σαν έδρα εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι εκεί που εξυπηρετεί την ομάδα και όχι να δημιουργήσουμε τα τοπιστικές και να πούμε γιατί να μην γίνει στο Παλαιοκάτωνο ή στο Βουργαρέλι ή στο Αθαμάνιο. Πρέπει πλέον αυτά να σταματήσουν, να γίνει εκεί που θα εξυπηρετεί την ομάδα και η εξυπηρέτηση της ομάδας είναι εκεί που είναι το πλήστον τα παιδιά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στην ομάδα υπάρχει ένα παιδί από το Αθαμάνιο, υπάρχουν 8 παιδιά από το Βουργαρέλι, 8 από το Παλαιοκάτωνο, 1 από τη Ράμια. Άρα λοιπόν που πρέπει να το φτιάξω στην Κουστελάτα πάνω για να μην υπάρχει τοπιστικές τέτοιες. Πρέπει να γίνει κάπου που να μπορεί τα έξοδα της μετακίνησης να είναι μηδαμινά. Να πούμε και για το λεωφορείο, μην ξεχάσουμε, μετά θα το πούμε αυτό, το σημειώσουμε απλώς. Λεωφορείο μετακίνηση της ομάδας. Ναι, σήμερα ορκίζεται η νέα Δημοτική Αρχή. Πολύ ωραία.
Ράμια είπατε. Καταράχτης. Έχει το γηπεδάκι. Έχει το γήπεδο. Να είναι και γήπεδα προπόνησης. Το θέμα είναι το εξής, ότι να μαζευτεί ένας κορμός και από την πλευρά των αγνάντων. Να υπάρχει ένας γυμναστής που μπορεί. Υπάρχουν παιδιά που έχουν τελειώσει τεφά και κάθονται. Μπορεί να υπάρχει, όπως ενδιαφέρθηκα εγώ για την πλευρά τη δικιά μας και από εκεί την πλευρά, έτσι, ένα σύνολο παιχτών και από τις δύο πλευρές, να γίνει μια ομάδα που να αντιπροσωπεύει πλήρως τα κεντρικά Τζουμέρκα. Ο νέος αντιδήμαρχος, γιατί νομίζω υπάρχει, ναι, 4 θα είναι, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Παιδείας, πολιτισμού και άθλησης. Πρέπει να υπάρχει κάποιος ο οποίος να ασχολείται με αυτό το αντικείμενο. Δεν ασχολείται. Αν βάλουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει πάει ποτέ στο γήπεδο, δεν θα περιμένουμε και πολλά πράγματα. Να μην κουραδευόμαστε. Αυτό θα τον πλησιάσετε. Θα πρέπει το θέμα μπορεί να οριστεί και κάποιος ο οποίος δεν είναι δημοτικός σύμβουλος. Ας βάλει κάποιον που έχει τελειώσει τεφά, που έχει ασχοληθεί με την γυμναστική ακαδημία. Υπάρχουν παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή είναι άνεργα. Είναι ένας τρόπος να δώσουμε κίνητρο και στα παιδιά να. Είναι 10 το πρωί τώρα και στις 12.30 έχουμε ορκομοσία. Έχουν γίνει αυτά. Έχουν γίνει αυτά. Αύριο νομίζω θα γίνει η τοποθέτηση των δημοτικών συμβούλων στα. Θέλω να πω, να κάνετε και μια παράσταση σαν ομάδα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ σαν ο ιδρυτής της ομάδος και ο πρόεδρος, ο Κώστας Βαγιάς, θα πούμε μετά για τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Έχουμε στείλει μια επιστολή στο νέο δήμαρχο, το οποίο ζητάμε την επιχορήγηση 3.000 ευρώ για τα αθλητικά που αγοράσαμε για την προετοιμασία της ομάδος και για το λεωφορέακι. Υπάρχει ένα λεωφορέακι το οποίο είναι παρκαρισμένο στο πάρκινγκ του Δήμου και δεν είναι σε αδράνεια. Να μας το παραχωρήσει την ομάδα, έτσι ώστε να μπορούμε να μετακινήσουμε τα παιδιά από τα χωριά δίπλα, από το Αθαμάνι, από το Βουργαρέλι, από το Παλικάτρο, από την Κυψέλη. Ή και το Ανευθύριδη και Σαπίζη. Από την Ανεμοράχη. Και αντί να κάθεται και να είναι παρκαρισμένο εκεί, να το πάρει η ομάδα, να το συντηρήσει, να βγάλει τις προβλεπόμενες άδειες που προβλέπεται από τους νόμους και να είναι να προσφέρουμε κι εμείς κάτι. Πιστεύω ότι θα είναι θετική η εισήγηση και του Δημάρχου αλλά και των Δημοτικών Συμβούλων που αντιπροσωπούν, γιατί θα πω ότι στα μέλη που έχουν εγγραφεί στην ομάδα έχουμε συνολικά από τα 25 μέλη, τα ιδρυτικά μέλη που ήμασταν, έχουμε φτάσει στα 95. Από τα 95 μέλη είναι και των 4 παρατάξεων που κατέβηκαν στις δημοτικές εκλογές. Άρα δεν υπάρχει να λένε ότι η ομάδα αυτή ανήκει σε μία κατηγορία ή σε άλλη κατηγορία. Είναι για όλα τα κεντρικά Τζουμέρκα. Και πιστεύω ότι θα υπάρχει θετική εισήγηση για αυτό που ζητήσαμε. Τώρα, και μιλάμε για ένα Δήμο που είναι ο μεγαλύτερος στο νομό Άρτας. Είναι ο μεγαλύτερος και είναι σε έκταση και σε μεγάλες αποστάσεις μεταξύ τα χωριά. Μεγάλες αποστάσεις και είναι και χειμώνας. Έρχεται και χειμώνας. Εντάξει, μέχρι τώρα που ο καιρός βοήθαγε τα παιδιά να κατέβουν στο γήπεδο, ερχόταν με τα μηχανάκια τους. Τώρα από εδώ και πέρα που θα πιάσουν οι βροχές και τα κρύα, δεν μπορεί η ομάδα να σταματήσει επειδή έβγαινε η βροχή. Βέβαια δεν είμαστε από ζάχαρη, αλλά δεν μπορεί να το πεις και στον παιδιό, έλα με το μηχανάκι ενώ βρέχει. Υπάρχει κίνδυνος να χτυπήσει και να. Πολύ κίνδυνο. Από εκεί που πάμε για ένα κατελό να βρεθούμε και. Έχουμε αυτοκίνητο παρκαρισμένο χρόνια εκεί αφημένο. Έτσι. Είναι και αυτό ήταν αυτό το λεωφορείο ήταν από την πρώην Δήμου Αγνάντων, το οποίο το έχουν φέρει στο Βογαρέλι. Πιστεύω ότι. Σύσσωμο το ΔΣ της ομάδος ή ποδοσφαιριστές εκεί, στα δημοτικά συμβούλια. Εγώ είμαι ο άνθρωπος που με βλέπουν συνέχεια κάθε μέρα μπροστά τους. Κύριοι, ψηφιστήκατε, σας βγάλαμε. Ορίστε, αυτό θέλουμε. Θέλουμε έναν λεωφορέακι να μετακινούμεθα. Θέλουμε να φτιάξουμε και γήπεδα αυτά. Θα τα εισηγηθείτε. Διότι να σας πω και κάτι ότι. Και γραπτά. Αν θα γίνει το γήπεδο, η έδρα της ομάδος, που πρέπει να γίνει μια έδρα, γιατί τώρα αυτή τη στιγμή παίζουμε σαν έδρα, έχουμε το Διάσελο, το γήπεδο του Δημαριού. Και θέλω να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο του Γεωργίου Καραϊσκάκη για την προσφορά στην ομάδα που μας παραχώρησε το γήπεδο. Τον κύριο. Το Δήμαρχο. Το Δήμαρχο, ναι, τον κύριο Γκαλίκα. Τον κύριο Δήμαρχο. Συναδελφό σας. Ναι, τον Γεωργίου Καραϊσκάκη που μας παραχώρησε και το γήπεδο. Διότι στην ουσία ήμασταν χωρίς γήπεδο. Της χωροφυλακής ο κύριος Γκαλίκας, του στρατού εμείς. Ωραία. Γι' αυτό και πρέπει να γίνει και ένα γήπεδο που να έχει έδρα. Θα πρέπει να γίνουν άλλα 2 γήπεδα τα οποία θα πρέπει να είναι βοηθητικά. Αν κάνουμε γήπεδο με χορτάρι, θα πρέπει να υπάρχει γήπεδα να μπορεί να κάνει προπόνηση η ομάδα, να μην χαλάμε το χορτάρι.
Ναι. Και εδώ η επιλογή του γηπέδου που θα γίνει με χορτάρι θα πρέπει να μην είναι ψηλά σε υψόμετρο, διότι χαλάει το χορτάρι. Που πολλοί βέβαια δεν το ξέρουν. Λένε γιατί να μην φτιάξουμε ένα γήπεδο στα Θαμάνια. Στο Θαμάνια δεν γίνεται γήπεδο με χορτάρι, θα γίνει πλαστικό χορτάρι. Το πλαστικό χορτάρι στοιχίζει αυτή τη στιγμή 180.000 με 200.000 ευρώ. Τέτοια λεφτά στην περιοχή μας δεν υπάρχουν να δεν τα διαθέσει κανένας. Οπότε πιστεύω ότι η καλύτερη λύση είναι στο Παλαιοκάτενο, που είναι ανάμεσα από Βουργαρέλη και το γήπεδο αυτό που υπάρχει και το προσωρινό γήπεδο. Από Παλαιοκάτενο και Βουργαρέλη. Είναι κοντά και στην Κυψέλη και στο Αθαμάνιο. Έτσι ώστε αν πάρουμε και το λεωφορείακι θα μπορούμε να καλύψουμε πλήρως το αγωνιστικό κομμάτι της ομάδος. Πολύ ωραία. Θα τα καταφέρετε. Πιστεύω εδώ, ναι. Εδώ φτιάξατε ομάδα. Φτιάξαμε ομάδα. Ο στόχος είναι της ομάδος να γράψουμε 2.000 μέλη. Το κάθε μέλος είναι η ετήσια εισφορά είναι 20 ευρώ. Που σημαίνει ότι αν μαζέψουμε τα 2.000 άτομα είναι 40.000 ευρώ το χρόνο για την ομάδα. Άρα δεν χρειαζόμαστε κάποιον επενδυτή να επενδύει κάθε χρόνο λεφτά και να λέμε πού πάμε. Άρα πρέπει να συνεισφέρουμε όλοι μαζί, να έχουμε όλοι το δικαίωμα στις αποφάσεις του εκλογή ΔΣ. Πιστεύω ότι είναι μια καλή προσπάθεια. Πάμε καλά, ξεκινήσαμε με 25 μέλη, τα ιδρυτικά μέλη, φτάσαμε στα 95 και συνεχίζουμε. Και πιστεύω ότι ο κόσμος θα μας βοηθήσει, γιατί υπάρχουν θετικά μηνύματα από όλο τον κόσμο. Και έρχεται μήνυματα από τον Καναδά, από την Αμερική, από τη Θεσσαλονίκη μέσω του Ιντερνετ. Βέβαια, δεν υπήρχε ομάδα στα. Έχουμε φτιάξει, ετοιμάζουμε ήδη το site της ομάδος, το οποίο θα έχει κάθε Κυριακή, θα δείχνουμε το παιχνίδι της ομάδος. Δηλαδή κάποιος που είναι μακριά που θα μπορεί να μπει στο Ιντερνετ για να το παρακολουθήσει. Έχουμε καλές σκέψεις, αλλά πιστεύω θέλουμε και τη βοήθεια του κόσμου. Βέβαια. Μέχρι τώρα έρχονται. Μέχρι τώρα έχουμε μια φανατική έδρα, μπορώ να πω. Είναι και βοηθάει και ο κόσμος από το Διάσυλο, επειδή γνωρίζουμε πάρα πολλούς από το Διάσυλο και επειδή είχα κάνει και 10 μέρες εκεί προπονητής στο Διάσυλο. Έρχονται πάρα πολλά παιδιά από το Διάσυλο και μας παρακολουθούν. Και είναι ένα καλό. Εγώ θα σας πω το εξής, ότι ήρθε για πρώτη φορά μια γυναίκα και παρακολούθησε προχθές το παιχνίδι που δεν έχει πάει ποτέ σε γήπεδο. Και λέει ότι και στις 2 ώρες είχε ξεχάσει όλα τα προβλήματά της. Τι είναι ο αγώνας? Ο αγώνας αυτό έχει, λέω. Αυτή είναι η σημασία. Είναι ένα παιχνίδι το πώς να ξεχάσεις όλα τα προβλήματα που σε απασχολούν έστω για 2 ώρες. Δεν μπορούμε να προσφέρουμε την ικανοποίηση. Αυτές οι 2 ώρες είναι ξεφεύγεις από τα προβλήματά σου, σκέφτεσαι διαφορετικά και έχεις το κίνητρο να πας στα παιδιά σου στο γήπεδο να δούνε, να τους βάλεις το μικρόβιο, γιατί πρέπει να τους μεταφέρουμε στα παιδιά το μικρόβιο. Διότι αυτή τη στιγμή έχουμε το εξής: έχουμε εγκαταλείψει τα παιδιά μας. Και τα έχουμε εγκαταλείψει παιδιά. Το παιδί που πάει στην καφετέρια. Ωραία, εντάξει. Ησυχάζουμε. Δεν παίρνουμε τα παιδιά μας οι ίδιοι οι γονείς να τα πάμε στο γήπεδο. Βέβαια, για να τα πάμε στο γήπεδο πρέπει να έχουμε και τα γήπεδα. Κακά τα ψέματα. Που εδώ στερούμε σε πάρα πολύ. Έλα, πες τα. Είναι η πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι το οποίο. Έχεις γυρίσει όλη την Ελλάδα σαν στρατιωτικό. Έχω γυρίσει και όλη την Ελλάδα στρατιωτικό, αλλά έχω και παίξει και ποδόσφαιρο και στην Κύπρο. Έχετε πάει. Και στην Κύπρο έχω πάει. Έχω παίξει ποδόσφαιρο και στη Ρόδο, έχω παίξει και στο Κιλκής, έχω παίξει και στην Κύπρο. Έχω εμπειρίες από όλες τις περιοχές σχεδόν της Ελλάδος, οπότε σίγουρα είναι κάτι το... Στο στρατό σε ποιο όπλο είσαστε? Πεζικό ήμουν. Είχα κάνει καταδρομές, ειδικές δυνάμεις. Κάνα, γι' αυτό θυμάμαι που είχατε πει καταδρομές. Το καλύτερο είναι οι καταδρομές, το καλύτερο σίγουρα. Σώμα. Είμαστε δεμένοι. Και όσα χρόνια και να φύγουμε από τις ειδικές δυνάμεις, πάντα η φιλία αυτή και με τους στρατιώτες και εντάξει, οι εξωματικοί συνάδελφοι μεταξύ μας, είμαστε πιο δεμένοι, αλλά και με τους στρατιώτες, όταν βρίσκουμε στρατιώτες παλιούς καταδρομές, είμαστε ακόμα... Κάθε μέρα ασκήσεις, και τη νύχτα. Νύχτα, μέρα δεν υπάρχει. Πήγε να καταλάβεις, όχι το ύψωμα, από κάτω από τη γέφυρα. Δεν υπάρχει ωράριο. Διότι άμα πας με το ωράριο, τότε δεν κάνεις τίποτα. Ειδικά σε αυτές τις μονάδες. Έχετε πάει σε αποστολές δύσκολες? Δεν θέλω να μου πείτε που, όχι. Πάντα. Ένα λεπτό. Οποιαδήποτε αποστολή για να κάνεις τις ειδικές δυνάμεις είναι επικίνδυνη. Θέλει πάντα να έχεις το μυαλό σου και τα μάτια σου να έχεις τα 14, που λέμε με την πραγματική έννοια. Ο γιος σας πού παίζει φέτος? Αυτή τη στιγμή ο γιος μου παίζει στη Β' Εθνική στην Κύπρο, στον Εθνικό Άσιας. Είχαμε κάνει μια προσπάθεια εδώ με τη Φιλιππιάδα και με τον κύριο Γιάννο και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που έχει δείξει.
αλλά τα οικονομικά προβλήματα ήταν αυτά που περισσότερο δεν υπόγραψε τη Φιλιππιάδα. Και με τη Φιλοθέη είχαμε μιλήσει, με τους ανθρώπους ήταν. Το θέμα το οικονομικό ήταν το. Εντάξει. Εθνικός Άσιας. Εθνικός Άσιας είναι ένα κατεχόμενο χωριό. Έχουν έδρα το. Λευκοσία. Και σίγουρα εκεί είναι διαφορετικά τα προβλήματα από ότι εμάς εδώ. Έχουν άλλα σοβαρότερα προβλήματα εκεί μας. Μη είναι το οικονομικό περισσότερο εδώ. Έχουν τον ΑΠΟΕΛ εκεί, πέστε μου. Το ΑΠΟΕΛ, κοιτάξτε. Μπράβο. Είναι το ΑΠΟΕΛ, είναι. Καθάρισε την Πόρτο. Ναι, εντάξει, ξαναυγώ. Το ΑΠΟΕΛ είναι. Γι' αυτό λέμε ότι όταν δεν γνωρίζουμε το ποδόσφαιρο των άλλων, λέμε το ΑΠΟΕΛ τώρα για την ομάδα ή το κυπριακό ποδόσφαιρο. Αθλητικός ποδοσφαιρικός όμιλος Ελλήνων Λευκοσίας. Και για να πικράνουν το ΑΠΟΕΛ, αλλά και για ένα δημοψήφισμα που είχε γίνει τότε, έγινε η Ομόνοια. Γι' αυτό και οι σημαίες που εκπροσωπούν τις δύο ομάδες, το ΑΠΟΕΛ έχει ελληνική σημαία, την ελληνική σημαία και η Ομόνοια έχει την κόκκινη σημαία. Την κόκκινη, γιατί και ο πρόεδρος του, ο κ. Χριστόφιας, είναι ο παδός της Ομόνοιας. Είναι κομμουνιστή. Του ΚΚ Κύπρου. Έτσι, το ξέρω. Γι' αυτό και υπάρχει ο Παπαϊάνου, ο μεγάλος ο ηγέτης αυτός του κομμουνιστικού. Ένα λεπτό. Ναι, κόντρα. Όπως έχουμε την κόντρα με το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, είναι η κόντρα η πολιτική εκεί στα δύο παιχνίδια. Δεν είναι με την ανόρθωση. Η ανόρθωση είναι, όχι, η ανόρθωση είναι καθαρό τέτοιο. Μάλιστα. Είναι οι τρεις οι ομάδες. Η κόντρα είχε την εντύπωση ότι είναι Ομόνοιας και Ανορθώσεως. Όχι, είναι Ομόνοια ΑΠΟΕΛ. ΑΠΟΕΛ, επειδή και οι δύο είναι ομάδες της Λευκοσίας, γι' αυτό και υπάρχει το μεγαλύτερο. Βέβαια, σίγουρα και όχι με τις άλλες ομάδες, υπάρχει και με την Ανόρθωση και με την ΑΕΛ Λεμεσού και με όλες τις ομάδες υπάρχει ο ανταγωνισμός και αυτή η ένταση. Αλλά εκεί εφαρμόζουν τους νόμους. Δηλαδή, θα σας φέρω ένα παράδειγμα, επειδή έμειναν το 2000. Μα μέσα στην UEFA είναι εκτελεστικός γραμματέας ο Μάριος ο Λευκαρίτης, ο Κύπριος. Το 2009 είχε βγει ότι σε περίπτωση που ανάψει μία φωτοβολίδα, όχι μέσα στον αγωνιστικό χώρο, στην κερκίδα, ο διαιτητής αμέσως θα σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Και εις βάρος της ομάδας που έχει. Της γηπεδούχου. Γράφουν οι εφημερίδες, λέγαν οι διάφοροι ότι δεν πρόκειται να εφαρμοστεί αυτό και γίνει το πρώτο παιχνίδι. Πάφος ΑΠΟΕΛ, στην Πάφο. Ναι. Και ανάβει ένας οπαδός του ΑΠΟΕΛ μια φωτοβολίδα. Όχι να τη ρίξει στο γήπεδο μέσα, να την έναψει στην τελευταία θέση του κερκίδας. Αμέσως ο διαιτητής σφύριξε τη λήξη του τέτοιου και έχασε το παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ με 3-0. Ναι. Το επόμενο παιχνίδι ήταν Ομόνοια Ανόρθωση. Ανάβει ο παδός της Ανόρθωσης τέτοιο, διακόπτει το παιχνίδι. Από εκεί την ημέρα και μετά δεν ξανάναψε φωτοβολίδα στο γήπεδο του τέτοιου. Άρα λοιπόν είναι πλέον η εφαρμογή των νόμων. Άλλη νοοτροπία εκεί. Άλλη νοοτροπία, έχουν αγγλικό σύστημα, είναι η εφαρμογή των νόμων. Ναι. Αγγλικό σύστημα, όπως είπατε. Τώρα μου θυμίσετε το Χάρτινγκ, το στρατηγό που κρεμούσε τα παιδιά, τους ήρωες. Αυξεντίου, Καραγωγή, είναι στα φυλακισμένα μνήματα που είναι μέσα στις φυλακές, γι' αυτό και λέγονται φυλακισμένα μνήματα. Μάλιστα. Είδες, το ένα φέρει το άλλο, κύριε Κολιοκώστα. Μα ο αθλητισμός είναι πολιτισμός. Μέρος της πολιτικής είναι. Πολύ ωραία. Τώρα, πήραμε κανένα φράγκο, τίποτα λεφτά έχουμε ακόμα. Αυτή τη στιγμή τα μόνα χρήματα που. Ο Τζομέρκον, οι φίλοι τηλεθεατές. Ο Τζομέρκον, ναι. Μιλάμε απόψε. Έδρα του Βουργαρέλη, νέα ομάδα στην β' κατηγορία, έδρα και πρώτη. Λοιπόν, για να πω κάτι για την έδρα, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Η έδρα του καταστατικού λέει το Αθαμάνιο. Και η έδρα του καταστατικού λέει το Αθαμάνιο για τον εξής λόγο. Είναι ότι όταν πήραμε τον Αφημί από την εφορία, έπρεπε να υπάρχει μια έδρα. Και η έδρα όχι το γήπεδο, αλλά η έδρα των γραφείων της ομάδος. Και επειδή ο πρόεδρος ήταν από το Αθαμάνιο, βάλαμε και η έδρα το Αθαμάνιο. Έτσι, γι' αυτό και λέμε η έδρα του Αθαμάνιο. Το έδρα του γηπέδου που θα γίνει σε άλλο μέρος, είναι σίγουρα. Για να υπάρχει, γιατί ορισμένοι αρχίζουν και λένε ότι επειδή το καταστατικό γράφει έδρα του Αθαμάνιο, πρέπει να φτιάξουμε και την έδρα της ομάδας στο Αθαμάνιο. Εξηγήσαμε προηγουμένως για το γήπεδο που πρέπει να γίνει, ποιες προϋποθέσεις πρέπει να υπάρχει το γήπεδο. Τώρα από εκεί πέρα ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει και να κάνει ό,τι θέλει. Να δούμε λίγο το δυναμικό της ομάδας. Το δυναμικό της ομάδας. Λοιπόν, έχουμε από 16 μέχρι 20 χρονών, έχω 13 ποδοσφαιριστές. Σε σύνολο 25-26. Σε σύνολο 25-26.
21 μέχρι 31 έχω 6. Εντάξει. Από 31 μέχρι 35 έχω 4. Έχω, δηλαδή, και θα πω αναλυτικά για τον καθέναν τα παιδιά, γιατί πρέπει να τα αναφέρομαι. Βεβαίως θα τα αναφέρομαι. Λοιπόν, τερματοφύλακα έχω μισό λεπτό να κάνουμε ένα διάλειμμα 2 λεπτά και αμέσως.